Με τον Ηλία σκεφτόμασταν να πάμε ένα ταξίδι στις Μπαχάμες. μέχρι που έσκασε η κρίση. Τότε κάποιοι σκέφτηκαν. Να επαναδιαπραγματευτούμε, ρε παιδιά. Α, καλή ιδέα. Και κάποιοι άλλοι. Μα γιατί δεν μας κάνουν καλύτερα ένα haircut? Αλλά οι πιο τολμηροί δήλωσαν. Κοπελιά, δεν πληρώνω. Στο τέλος βέβαια, όλοι γύρισαν πίσω στο σπίτι. Μέχρι το 2041 θα έχετε ξεχρεώσει. Γιατί όλοι οι καλοί χρωστάνε. Πεντακάθαρο το φλιτζάνι. Κοίτα, καλή. Πιο καθαρά δεν γίνεται. Υπουργέ, δες το μόνος σου. Μόνος σου, δέσε. Δεν χρειάζεται να πω εγώ. Θα τα πεις όλα μόνος σου. Κοιτάξτε όλοι, κοιτάξτε τους κύκλους, δέστε. Δέστε μέσα στο φλιτζάνι, βλέπετε. Μόλις διασφαλιστεί η ευρεία υποστήριξη για τα μέτρα προγράμματος προσαρμογής, βλέπεις η ευρεία υποστήριξη, αυτός ο κύκλος ο πρώτος, ναι, τότε θα προχωρήσουν στην ολοκλήρωση της επιθεώρησης, ο άλλος κύκλος, η ολοκλήρωση, ολοκληρώνουμε, ναι, που προηγείται της εκταμείευσης. Μπράβο. Ich sehe eine große Straße. Μιλάω. Ich sehe eine junge Frau. Alles gut. Μιλάω, λέω. Άσε με, παιδί μου, μιλάω με τον Υπουργό. Παπά. Πού είναι ο Υπουργός? Αχ, Μανούλα μου, αν δεις Υπουργό στον ύπνο σου δεν είναι καλό. Γιατί είναι καλό στο ξύπνιο μου? Τι έγινε εσύ? Γύρισες? Γύρισα. Και θέλω να σας πω. Ναι. Πού είναι ο μπαμπάς? Στο τροχόσπιτο. Με τον Κωστή, τον Δημήτρη και τον Περικλή. Λέγε. Πήγαν εκδρομή όλοι μαζί, τι καλά. Όχι, παιδάκι μου. Στο αστυνομικό τμήμα πήγαμε. Τόσες φορές που έχω πάει, ο σκοπός με χαιρετάει με το μικρό μου όνομα. Γεια σου, Κατερίνα, μου λέει. Τι έγινε κάτι? Δεν θες να ξέρεις? Λοιπόν, θέλω να σου πω τι αποφάσισα. Άντε, λέγε. Αποφάσισα. Ναι. Να το κρατήσω. Δεν θα είναι τρέλα ένα μωράκι εδώ μέσα? Ναι, τρέλα θα είναι, τρέλα, τι ωραία. Τι ωραία που είναι τα παιδάκια, Τέτοιες ώρες, τέτοια λόγια. Μανούλα μου, το ήξερα ότι θα χαρείς. Τι θα κάνει ο μπαμπάς από τη χαρά του, λες? Το διαζύγιο τι βγήκε το άμα θες? Δεν έγινε και κάτι, θα ξαναπαντρευτούμε. Εξάλλου είναι πολύ της μόδας να κάνουν γάμο και βαφτίσια μαζί. Όλοι οι καλλιτέχνες έτσι κάνουν. Παπά, αυτό το παιδί ζει σε άλλη εποχή. Πουκού, προκρίσεις. Δεν έμειναν και πολλές τρέλες να κάνει ο Τζουτζούκος μου. Ό,τι τα να κάνει το έκανε. Οπότε μπορώ να τον συγχωρήσω. Τι λες κι εσύ? Εγώ λέω να μάθω να λέω το φλιτζάνι. Μέρες που έρχονται, όλοι θέλουν να απαντήσει από το υπερπέραν. Τι έγινε, παιδιά, γιατί καθαρίζουμε? Καθαρίζουμε επειδή το ζήτησε η Άντζελα. Έλα, βάλε ένα χεράκι. Πήγε στον δικηγόρο για να μας κάνει έξωση. Και τι δηλαδή, πρέπει να το καθαρίσουμε, να της το παραδώσουμε και σένιο? Όχι, έξωση θέλει να μας κάνει από το σπίτι. Το μαγαζί το καθαρίζουμε για να την πάρουμε με το καλό. Μάλιστα. Και θα κάνουμε δηλαδή ό,τι λέει η Άντζελα? Πώς γίναμε έτσι, ρε παιδιά? Εγώ αυτή τη γυναίκα κάποτε την έβαζα κάτω. Sorry, αδερφέ. Ελεύθερα. Μου βγάζε το ζώο από μέσα μου και την έκανα άνθρωπο. Τώρα πώς έχει γίνει αυτή σαν ζώο και βάλτε να μας κάνει ανθρώπους? Τι θέλετε να σας κάνω, ρε, αφού ό,τι ιδέα έχω καταλήξει σε φιάσκο. Πατέρα! Μην χάνεις το κουράγιο σου. Ναι, ρε παπά, μην το χάνεις. Έλα, μην κολώνεις, όλα θα πάνε καλά. Το πιστεύεις? Όχι, αλλά. Μια χαρά θα πάνε όλα, μια χαρά. Σου λέω, εγώ είδα και καλό όνειρο. Είδα όνειρο, είμαι αισιόδοξος. Τι όνειρο είδες, ρε? Ήμουνα, λέει, κάτω από ένα δέντρο. Είχα πάρει μια τεράστια γαλλική μπακέτα. Την είχα ανοίξει, ζεστή ήταν, μόλις είχε βγει από το φούρνο. Και είχα βάλει μέσα ένα κάρο γερμανικά, έτσι, ζαμπόν. Είχα βάλει πολλά ολλανδικά τυριά, λίγο αλατάκι. Τι αλατάκι? Ελληνικό αυτό. Και έτρωγα, λέει, και δεν τελείωνε και την έσφυγα γιατί ήταν αφράτη. Και έτρωγα, δεν τελείωνε. Τι? Ρε Περικλή, πετάξου μέχρι το φούρνο και πάρε 3 μπακέτες να φάμε με τα παιδιά. 3, εγώ. Αν θες κι εσύ. Μα. Πάρ' 4. Ωραία, λεφτά. Δώσε, ρε Δημήτρη. Εγώ δεν είχα χοντρά και δεν μου τα χαλούσανε. Τα άφησα σπίτι. Έλα, μικρέ. Εγώ όταν έχω ποδιά δεν. Δεν έχεις. Ναι, αλλά ούτε εγώ έχω. Δεν έχεις? Όχι. Καλά, πες του να τα γράψει. Να τα γράψει. Πού? Εδώ. Στο μαγαζί. Κατάλαβα. Λοιπόν, πρόσεξέ με, έτσι. Ναι. Συγκεντρώσου. Μάλιστα. Η από εδώ μεριά Ναι. είσαι εσύ και το σπίτι σου. Ναι. Η από εκεί μεριά είναι η δουλειά και ο εξωκόσμος. Εντάξει. Ναι. Ξεκινάμε από σένα. Ναι.
Να το. Το βλέπεις το σύννεφο. Πάνω από το σπίτι σου. Βάσανα. Δεν χρειάζομαι το φλιτζάνι για να μου το πει. Βρε Λουκία μου, δεν το λες εσύ που το ξέρεις καλύτερα. Εγώ? Ναι. Μα τι δουλειά έχω εγώ με το μαγαζί. Μήπως με καλέσατε χτες βράδυ στο στριπτής? Όχι, στην απόξω η Λουκία. Τι όφελος έχω εγώ και που στο μαθαίνω πολύ σου είναι. Πώς καταντήσαμε βρε έτσι. Δεν συμπαραστεκόμαστε ο ένας τον άλλον στα δύσκολα. Έτσι θα πάει η χώρα μπροστά, ο καθένας για τον εαυτούλη του. Έλα τώρα, να σου πω, κοίτα αυτό το μακρουλό, το βλέπεις? Ναι. Φίδι. Το φίδι είναι εχθρός. Έχει όνομα, το λένε Άτζελα, έχει κανένα αλφα. Το πατάς όμως εσύ το φίδι στο κεφάλι, ναι. Καλά του κάνω. Α, Τι, βρε, Τι? κάτι θα γίνει. με τρομάζεις, τι. Όχι. Κάποιος μπαίνει στο σπίτι σου από μακριά. Κρατάει και ένα μήλο. Να το. Τα βλέπεις καλά αυτά. Να το παιδάκι μου, ολοφάνερο στο χέρι του. Τι είναι αυτός Κοίτα. καλέ, τι είναι αυτός η Αφροδίτη της Μήλου. Μήτα είναι γιώτα είναι αυτό. Όχι, στην ταμπέλα το έχουμε γράψει, θα το βλέπει ο κόσμος. Όχι, ρωτάω, γιατί θέλουμε να είμαστε τυπικοί όπως πάντα σε όλα. Αυτό, εντάξει. Εντάξει, έγινε, ευχαριστώ, ναι. Θα κόβουμε απόδειξη και για το φλιτζάνι που θα λέμε. Παπά, το φλιτζάνι, το φλί με τι γράφεται? Γράψε κούπα. Μισό λεπτό. Just a moment. Συγγνώμη κιόλας. Δηλαδή, πιστεύεις ότι της την έπεσα? Όχι ρε, με το που σε είδε η Άντζελα είπα αυτόν θέλω και κανέναν άλλον. Φυσικά και της την έπεσες, όπως την έπεφτες σε κάθε κοπέλα που έφερνα στο σπίτι. Σε με... Εγώ? Όχι εγώ, εσύ που νομίζεις ότι είσαι ωραίος της παρέας. Γιατί δεν είμαι? Είσαι ρε γαμώτο. Ελάτε σας πρώτο. Η απιστία. Άρχισε τα... Ναι, πες το μου εμένα. Η απιστία είναι σαν το τριπλό άξελ. Που είναι εύκολο να το βλέπεις όταν το κάνει ο αθλητής, όχι εσύ. Ναι, σαν το Δημήτρη που πηγαίνει αντί για τη γυναίκα του με τις γυναίκες των άλλων. Του αδερφού του. Α, να σου πω, μπαμπά, εσύ πώς θα νιώθεις άμα κάποιος έπαιρνε τη γυναίκα σου? Τη δικιά μου τη γυναίκα. Ποιος? Hi guys, Τη δικιά μου τη γυναίκα δεν την παίρνει κανείς. Χάει και σε σένα. my name is Steve. Και έψαξα στο site του μαγαζιού σας και βρήκα ότι εδώ η ιδιοκτήτρια είναι κάποια Κατερίνα Ακίνδυνου Χατζικώστα. Σιγά το μαγαζί. Μια στιγμή, ναι, αλλά δεν είναι υπεύθυνη για ό,τι στραβό πάει εδώ μέσα. Γιατί τις περισσότερες ιδέες τις έχω εγώ. Εσείς είστε θέλω από τίποτα από την εφορία. Από Αμερική. Έχει εδώ η πλατεία Αμερικής. Δεν έχω ακούσει κάτι τέτοιο. Θα το ψάξω στο ίντερνετ. Chicago. Έχω ένα κατάστημα με ελληνικά γλυκά και ήρθα να κάνω contact για καινούριες ελληνικές γεύσεις και ειδικά για αλβάδες. Α, για χαλβάδες καλά ήρθατε. Εκτός από εκεί και από εδώ. Και ο μεγαλύτερος εδώ. Θα συμφωνήσω. Μήπως ξέρετε που μπορώ να βρω εκείνη? Ποια εκείνη? Την Κατερίνα Κίνδυνου. She's about, είναι μέχρι εδώ περίπου. Αθλήτρια, λεπτή, very pretty. Δεν μοιάζει με τη μαμά, δεν είναι αυτή. Ξανθά μαλάκια, γαλανά ματάκια, μαγουλάκια, τσαχπινούλα. Τσαχπινούλα τη μάνα σας. Εσείς από πού την ξέρετε? Ήμασταν στο ίδιο σχολείο, ίδια τάξη, διπλανό θρανείο. Εγώ very in love with her, αλλά εκείνη τροπαλή. Τσάι. Η μαμά σάει. Η μαμά δεν μασάει. Πέθανε. Ωραία, πλάκα κάνω. Πλάκα κάνεις. Έλα ρε. Oh God. Έχετε μια picture? Πόσα megapicture? 2 στα 2. Χουμορίστας. Δεν έχουμε φωτογραφίες, όχι, δεν έχουμε. Θα περάσει από εδώ? Σε λίγο. Δεν προβλέπετε. Α, negative. Bless you. Δεν σφουγγάρισες? Φεύγω σε μια εβδομάδα και θα ήθελα να την δω. Δυστυχώς αυτή την εβδομάδα δεν θα έρθει καθόλου. Κρίμα. Τέλος πάντων. Χαλβαδάκι. Όχι, μπαμπά, δεν ήρθε για χαλβαδάκι. Να χαλβαδιάσει ήρθε. Οκ, θα τη στείλω ένα μήνυμα στο inbox. Κρίμα. Εσείς? Παρακαλώ. Την ξέρετε? Εγώ είμαι ο άντρας της. Και αυτή είναι η γη που έκανα μαζί της. Άντρας. Παιδιά. Οκ. Αυτό όμως
Χρωστάω κάτι? Τα κεράτα του μόνο. Κέρασμα δικό μου. Thank you. Thank you. Δεν επιμείνω. God bless you and America. Ίδιο θρανείο. Τι θρανείο ήταν αυτό τώρα, μήπως φασωνώσατε? Που κατάντησα. Θα λέω και τον καφέ. Τι άλλο θα μου συμβεί. Πας μωρό μου. Χριστός και η Παναγία. Πρόσεχε, Χριστιανέ μου! Πρόσεχε, με τρόμαξες, Παναγία μου! Τι sorry. Εντάξει, πήγα να πάθω καρδιακό. Your fault, yes, your fault. Τι έπαθα κάτι? Τι? Αυτά τα μπουκλάκια. Περμανάντ. Τι? Αυτά τα ματάκια. Τι έχουνε? Έχει κάτι το μάτι μου? Τι καλέ? Η Κατερίνα! Κατερίνα. Χατζικώστα. Ναι. Η Κατερίνα Χατζικώστα. Η Κατερίνα Χατζικώστα. Η Κατερίνα Χατζικώστα. Ναι. Τι? Πού? Σταύρος. Ο Σταύρος με τη φράτζα. Καπελούζος. Σταύρο. Κατερίνα. Απίστευτο! Ο Χριστός και η Παναγία! Δεν έχεις αλλάξει καθόλου! Καθόλου το ίδιο αθλητικό κορμί! Ναι, αυτό το κρατάω, δεν μπορώ να πω. Your eyes, Ναι, τα always μάτια. your eyes, your nose, Yes, you're it's so beautiful, your teeth, yes, your it's smile. very good. Thank you. Yes, It's a color of green and blue. Thank you very... Συγγνώμη, γιατί μιλάμε αγγλικά? Γιατί ήμουν στην Αμερική, βρε! Ας το καλό, βρε Σταύρο, και τι κάνεις εδώ? Εσένα ψάχνω. Είδα το site του μαγαζιού σου και ψάχνω να σε βρω. Ας το καλό, Σταύρο. Αλήθεια. Τι έκανες εσύ στην Αμερική? Τι έγινε, παντρεύτηκες? Τι έκανες? Οκ. What? Δεν θα το πούμε εδώ. Ναι, όχι έχεις εγώ. δίκιο. Όχι. Όχι. Θες να σε κεράσω ένα καφεδάκι? Πάμε στο μαγαζάκι μου. Οκ, ό,τι πει το κορίτσι μου. Το κορίτσι μου. Κορίτσι μου. Κορίτσι μου. Απίστευτο. Πόσα χρόνια έχω να σε δω. Παιδιά, ο Στίβ. Hi again. Τα παιδιά μου. Κάτσε. Λοιπόν, ένα special χαλβαδάκι για το Σταύρο και 2 καφεδάκια, σύντομα. Σταύρο μου, Στίβ. Πόσα χρόνια. Λες και δεν πέρασε μια μέρα. Τι έγινε, τι έκανες εσύ στη ζωή σου? Λεφτά. Μάλιστα. Πολλά λεφτά. Έχω ζαχαροπλαστείο στο Σικάγο και είμαστε full κάθε μέρα. Τι λες τώρα? Ευχαριστώ, αγόρι μου. Εσείς δηλαδή κρίση δεν έχετε? Κρίση, όχι, ποια κρίση. Έχω εξοχικό στο Μαλιμπού, έχω flat στο Manhattan, έχω loft στο Washington DC. Ποια κρίση, δεν, μια χαρά είμαι. Τι λες τώρα, βρέδερφε? Από ένα ζαχαροπλαστείο δηλαδή? Ναι. Και η εφορία δεν παίρνει τίποτα? Όχι. Δεν χρωστάω πουθενά. Άλλωστε δεν είναι ένα ζάχαροπλαστείο. Είναι αλυσίδα, είναι chain. Chain? I chain my heart, που I λένε. chain my heart. Τα καφεδάκια σας. Ναι, ευχαριστούμε, παιδί μου. Ένας εδώ και ένας στη μαμά. Ναι. Κωστής. Ναι, ευχαριστή, λέει. Μάλιστα. Λοιπόν, όλα καλά στη ζωή σου, Α, ναι. Όλα καλά. Και με υδροπλάνο πέταξα και με αλεξίπτετο έπεσα. Έζησα. Και στην Ανταρκτική πήγα. Πάγος. Παντού πάγος. Να και τα νεράκια σας παγωμένα. Ευχαριστούμε. Στην Ανταρκτική κατευθείαν. Ναι. Εμείς ένα ταξιδάκι είπαμε να πάμε και γύρισε ο κόσμος ανάποδα. Μόνο ένα πράγμα δεν κατάφερα να κάνω στη ζωή μου. Να πας στο φεγγάρι, γιατί όλα τα άλλα τα κάνεις. Ένα χαλβάσικο. Να ολοκληρώσω τη σχέση που ξεκινήσαμε μαζί μετά το πάρτι της Μαριάννας Νικολαίδου. Ο Χριστός και η Πανάγια. Και ο άντρας μου, ο Ηλίας, ο άντρας μου. Τι λες τώρα, πού το θυμήθηκες, το πάρτι της Μαριάννας. Θυμάσαι? Ναι. Ναι, κάτω από το μπουφέ με τα μεζεκλίκια που φιλιόμασταν. Ναι. Και μετά σε πήγα στο σπίτι σου και σου έδωσα good night kiss. Yes. Ένα χαλβά και είχα φουντώσει και είχα
καψώσει. Μη χειρότερα. Που τα θυμήθηκες καλά όλα αυτά. Και δεν μπορούσα να κοιμηθώ όλη νύχτα. Ναι. Και πέρασαν νύχτες για να κοιμηθώ τελικά από την κάψα. Θα σου πέρασε, φαντάζομαι, μετά από την οικογένεια που θα έκανες. Όχι. Business, family. Και διασκέδαση δεν πάνε together. Έμεινα bachelor. Και έτσι λοιπόν το μόνο πράγμα που δεν έχω κάνει στη ζωή μου είναι να σε πάρω αγκαλιά και να συνεχίσουμε από εκεί που σταματήσαμε μετά το πάρτι. Μπράβο, σωστά. Μπράβο, γιατί εγώ από αυτά που ήθελα ούτε τα μισά δεν έχω κάνει. Και να φανταστείς είμαι χρεωμένη μέχρι το λαιμό. Αν δεν βρούμε λεφτά, μας βλέπω μετανάστες στην Αλβανία. Όχι και μετανάστες. Όχι και μετανάστες, Κατερίνα. Ναι. Τόσο πολύ, Τόσο πολύ. Να φανταστείς ο άντρας μου και τα παιδιά μου τις προάλλες έκανα στριπτίζ. Καλά. Αηδία. Good idea, λένε οι Αμερικάνοι. Good idea. Male strippers στην Αμερική είναι μια χαρά. Βγάζουν πολλά λεφτά. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο και εσύ άντρα. Ναι. Γιατί στην Αμερική, γιατί στην Ελλάδα οι stripper τζάμπα τα βγάζουνε. Και εγώ θα λέω τον καφέ. Κι εγώ το λέω. Καφέ. Εγώ έχω μάθει στη ζωή μου να επιμένω, Κατερίνα. Και στην Αμερική όποιος επιμένει, καταφέρνει. Περικλή, γιατί μου κλείνεις το τηλέφωνο, Περικλή! Μα είναι δυνατόν να πω της μαμάς μου ότι η πεθερά μου λέει δημοσίως στο φλιτζάνι? Θα φυλάξω και το δικό μου να μου το πει. Γιατί δεν απαντάει ο Περικλής μου στο τηλέφωνο? Τι να της πρωτοπώ δηλαδή? Ότι ο άντρας μου με απάτησε με μια αλλοδαπή? Ή ότι έκανε στριπτίζ στη στοά μαζί με τον πεθερό μου και τον κουνιάδο μου? Και με τον Περικλή μου επίσης. Ο οποίος συνεχίζει να μην απαντάει στα τηλέφωνα. Λες να ντρέπεται? Και πολύ καλά κάνει. Θέλω να του πω ότι θα κρατήσω το μωρό μας όταν θέλω πίσω. Και εγώ μόλις δω το Δημήτρη θα του πω ότι θα για γύρω, για χανιά, μια για πάντα. Θα αναλάβω το εργοστάσιο του μπαμπά μου, θα βγω και από αυτή τη μιζέρια και το κοριτσάκι μου θα μεγαλώσει σαν βασιλοπούλα. Ο Περικλής θα πρέπει να μετακομίσει μόνιμα εδώ, να ξαναπαντρευτούμε. Θα του συγχωρήσω και το στριπτίζ. Εξάλλου έχει πολύ γυμνασμένο σώμα. Το πλοίο θα πάρω. Γιατί θα έχω και το αυτοκίνητο και τα πράγματα. Δεν βολεύει. Ναι, αλλά εγώ εδώ δεν βλέπω δρόμο, δεν βλέπω θάλασσα. Σταυρό βλέπω. Σβάστηκα είναι. Όχι γερμανική. Κριτικιά. Γιατί οι κριτικές ένα πράγμα δεν ανέχονται μόνο. Ποιο? Το κέρατο. Βλέπεις δεν βλέπεις θάλασσα, εγώ το παπόρι θα το πάρω. Και εγώ θα πάρω τον Περικλή μου. Για πες, τι λέγατε? Πολλά. Για τα παλιά, για τα καινούρια. Καλά, εκεί δεν υπάρχει κρίση, μην τους ακούς. Ένα ελληνικό ζαχαροπλαστείο ανοίγεις και γίνεσαι εκατομμυρίουχος. Εδώ το είπες, ότι τα ζαχαροπλαστεία κλείνουν και οι ταβέρνες. Ότι στο τέλος θα μείνουμε με τα βρώμικα. Θα κάνουμε δεξιώσεις στην πλατεία Μαβίλ με ξινολάχανο και με λουκάνικο. Αυτός τα έκανε όλα στη ζωή του. Σχεδόν. Μέχρι την Ανταρκτική έφτασε η χάρη του. Να σου πω, χάρηκες τόσο πολύ που τον είδες, Ναι, εγώ χάρηκα. Εσύ γιατί χαίρεσαι, δεν καταλαβαίνω. Ξεχνάς που μας μπαγλάρωσαν χθες το βράδυ. Εγώ είμαι εδώ μόνο και μόνο για το χρέος. Εγώ γιατί νομίζεις ξεβρακώθηκα, για το χρέος ξεβρακώθηκα. Πες, τι λέγατε. Να μην σε νοιάζει. Να σε νοιάζει πώς θα γλιτώσουμε εδώ που φτάσαμε. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Τη ταμπέλα για το φλιτζάνι, εσείς τη γράψατε? Όχι. Αυτός την έγραψε, εγώ τον λέω. Καθίστε. Αυτός θα σας το φτιάξει, εγώ θα σας τον πω. Πώς τον πίνει? Έτσι. Ναι, αλλά περίμενε να βγει το διαζύγιο για να πει σε όλους ότι είναι έγκυος. Αυτό τι μας λέει? Τι μας λέει? Ότι το παιδί δεν είναι δικό μου, αυτό μας λέει. Άντε για μας. Πότε θα ξαναχορέψεις? Για σένα, πότε? Γιατί μου το κάνεις αυτό? Γιατί στο κάνω αυτό. Ναι, αλλά δεν θα πάμε σπίτι. Όχι, δεν θα πάμε στο σπίτι. Θα πάμε στο τροχόσπιτο γιατί εκεί είναι πιο στενά και θα είμαστε στα θα είμαστε ο ένας πάνω στον άλλον. Καλώς την Αλεξάνδρα. Τι γίνεται, κορίτσι μου? Κορίτσι, από εδώ η Αλεξάνδρα, η πρώην γυναίκα μου. Και λέω πρώην γιατί έχουμε πάρει διαζύγιο. Έτσι. Αλεξάνδρα, μην φεύγεις. Αλεξάνδρα! Καλύτερα που χωρίσαμε, γιατί δεν τα πηγαίναμε καλά. Είδατε πως έφυγε. Τρεχάτη. Δεν μπορούσε να με κοιτάξει στα μάτια και να μου πει Περικλή, το παιδί δεν είναι δικό σου. Αυτό τι μας λέει? Τι μας λέει? Ότι κερνάς τα επόμενα, αυτό μας λέει. Τι κάνεις εκεί? Ωχ, Θεέ μου. Τι να κάνω? Να σου πω, αυτό το μίξερ το έχεις χρησιμοποιήσει ποτέ? Γιατί δεν σε είδα να το χρησιμοποιείς? Αφού δεν έχουμε και αυγά, κάνα 2 τώρα τα χτυπάω στο χέρι. Βρε τώρα από αυγά, να βάλουμε καμιά κοτούλα.
Ωραία, να σου πω, επειδή είναι ακριβό το μίξερ και μόλις το πούλησα στο ίντερνετ, έχει το νου σου. Καλέ, είσαι τρελός, Πασκάλα, τι είναι αυτά που λες? Αυτό είναι δώρο της βλαμμένης, της ξαδέλφης σου. Τι θα πω στη μάνα σου άμα δεν το δει? Πες ότι χάλασα από την πολλή τη χρήση. Να σου πω και πρέπει να πουλήσουμε και τίποτα άλλο εδώ μέσα, Να, αυτό το ποδήλατο το κατάλαβα. Να τρέχουμε στο πάρκο. Θέλω να ξεχρεώσουμε. Δεν θέλω να την ξαναδώ ποτέ στα μάτια μου και δεν θέλω αυτή να βλέπει τον αδερφό μου. Όπα, είπαμε να βάλουμε ένα χεράκι να ξεχρεώσουμε. Εσύ ξεσήκωσε όλο το σπίτι. Τα πούλησες όλα, ρε θηρίο? Τα πράγματά μου είναι. Πες το μου κι αυτό. Ότι θα πουλήσεις τα παπούτσια σου, πες το μου. Τα κατεβάζω λίγα-λίγα και έχω πάρα πολλά να μαζέψω ακόμα. Κι εγώ πάω στο ταχυδρομείο να δω πώς θα μου πακετάρουν τέτοιες γκουμούτσες τώρα. Εν πάση περιπτώσει, σε καθιστώ και σένα υπεύθυνο για το χωρισμό μου. Γιατί εσύ την κουβάλισες εδώ μέσα Αυτή την Άντζελα. Ο Δημήτρης το ξέρει για τις βαλίτσες? Ας ήταν εδώ να έβλεπε. Και η μικρή? Ξέρεις ποιο είναι το επόμενο βήμα? Να πάμε τη μικρή στο σχολείο της γειτονιάς, μαζί με τον Λιάκο. Όχι. Όχι, αγάπη μου. Λοιπόν, τέρμα, τελείωσε. Το αποφάσισα. Φεύγω και δεν με κρατάει κανείς. Κανείς. Μα αδερφέ, τα μεταξωτά βραγιά θέλουν και επιδέξιους να τα φοράνε. Για να δούμε τώρα το φλιτζανάκι σας. Ο Θεός και η ψυχή μας. Λοιπόν. Τι ωραία φλιτζάνικα είναι αυτό. Τι φλιτζάνι είναι αυτό. Κοίτα εδώ, δρόμοι. Δρόμος από εδώ, δρόμος από εκεί. Δρόμος πάνω, δρόμος κάτω. Ετοιμαζόμαστε για ταξιδάκι, τι? Ναι, κάτι προγραμματίζω. Να τα, είδατε, το βλέπετε. Μπράβο. Εσείς τι θέλετε να μάθετε, πέστε μου. Κάτι ενίκαια που μου χρωστάνε. 18 μηνιάτικα και τους πω δικαστικός. Λοιπόν, τι λέτε, θα τα πάρω? Ενίκαια. Ναι. Να τα. Να τα καλά. Τα ενίκαια, να τα. Εδώ, μπροστά μας είναι τα ενίκαια. Ναι. Αν θα τα πάρετε τώρα. Μαγαζί είναι, σπίτι είναι, τι είναι αυτό? Φαίνεται και αυτό στον καφέ. Εάν δεν φαίνεται αυτό, τι φαίνεται, κυρία μου? Αυτό είναι που φαίνεται. Μαγαζί. Χλωμό. Πολύ χλωμό. Τι να πρωτοπληρώσουν οι άνθρωποι? Τέφε, προμηθευτές, φως, νερό, τηλέφωνο. Δεν γίνεται. Άμα πάρεις την κάτω βόλτα. Αυτά τα ξέρα κι εγώ. Άμα ήταν να μάθω αυτά που ξέρω, τότε κατάλαβα. Αρπακόλα δουλειές. Μα τι είναι αυτά που λέτε, καλέ? Τι λέτε τώρα? Πού πάτε? Φεύγω. Γιατί φεύγετε? 30 ευρώ, παρακαλώ. Όταν πάρω τα νίκια θα στα φέρω. Άντε, γεια. Πάλι. Δεν κάνω εγώ για φλιτζανού. Τελείωσε. Λεφτά από το φλιτζάνι δεν βγάζουμε. Πού το ξέρεις, ρε αγάπη μου? Το είδες στο φλιτζάνι. Ωραία, αφού το είδες, δεν ψήνεις και σε μένα ένα καφέ να μου πεις θα κάνουμε τη Γερμανίδα και το δάνειο? Αφού όλα τα βλέπεις. Hi everybody. Διώξτε. Hello, Stavro. Hello. Hi cowboy. Ήρθα να σας πω ότι ο χθεσινός χάλβας ήταν ο καλύτερος χάλβας που έφαγα στη ζωή μου. Βρίσκεις. Μπράβο. Να μια καλή κουβέντα. Μπράβο, Σταύρο μου. Θα ήθελα να μου δώσετε τη συνταγή. Ποια συνταγή? Τώρα να το πουλήσω μαγειρικά δικαιώματα, αφού τα θέλει ο κόλλος. Δεν το βλέπεις? Δεν έχει συνταγή αυτό, είναι απλό γλυκό. Όλοι το ξέρουν. Πρέπει να υπάρχει ένα μυστικό. Ποιο είναι το μυστικό? Δεν το λέμε το μυστικό, αλλιώς γι' αυτό το λένε μυστικό. Αλλιώς θα το λέγανε το φανερό του χαλβά. Ναι, αλλά εμένα με έκαναν να νιώσω όμορφα. Εσύ έκανα να νιώσω όμορφα γιατί τον έφτιαξε όμορφη γυναίκα. Άμα τον έφτιαχνε άσχημη γυναίκα, θα σου καθόταν στο λαιμό, όπως μας κάθεσαι εσύ. Δεν είναι τίποτα, Σταύρο μου, στο ανακάτεμα είναι. Ανακατεύεις και... Το πρώτο μέρος. Το δεύτερο μέρος δεν στο λέμε γιατί είναι μυστικό. Αγοράτε το μυστικό. Πόσα? Τόσα. 1-0. Ηλία. Μα τι είμαι τώρα? Δεν υπάρχει μυστικό, βρεστα. Να σου πω. Εδώ δεν τα πουλάμε τα μυστικά. Δεν πουλούνται όλα. Τι να κάνουμε τώρα? Όλα πουλούνται. Liars, όλα πουλούνται. Στην Αμερική πουλούνται όλα. Εδώ δεν πουλούνται. Liars, όλα πουλούνται. Liars και Ιμαλάιας. Τα δυο βουνά μαλώνα. Πολύ Chuck Norris σε βλέπω, φίλε. Έτσι με φωνάζα στην πυροσβεστική, μου το ξέρεις. Γι' αυτό πρόσεχε με. Είναι το χούι του. Έχουμε και το δούνο του πάνω από τα κεφάλια μας. Δώσε ένα στοίχημα ότι μπορώ να αγοράσω ό,τι θέλω με τα λεφτά μου. Ναι, πάω στοίχημα, αλλά εγώ σε τι θα σε πληρώσω? Σε χαλβά θα στα δώσω, που σ' άρεσε κιόλας. Πόσο είναι το χρέος σας? Πού ξέρει αυτός για το χρέος μας? Πάνω στην κουβέντα του τάπα. Πολλά, πάρα πολλά, Σταύρο μου. Πόσα πολλά? 1 εκατομμύριο. Τι σε νοιάζει εσένα, ρε? Ωραία, σας δίνω 1 εκατομμύριο για να ξεπληρώσετε το χρέος σας και άλλο 1 έτσι για να σας βρίσκετε. Για το μυστικό. Για το συνήγητα. Κάτσε ρε Στίβ, κάτσε. Να κάτσω. Κάτσε, ναι. Κοίταξε.
Αυτό που σου λέω ότι δεν το λέμε το μυστικό μας. Λέω δεν το λέμε τζάμπα, καταλαβες. Γιατί και είναι μυστικό τώρα αυτό, αυτή είναι η συνταγή. Καλά, δεν είναι για να... Για όποιον. Ναι, κρατάει από παλιά, είναι από τη μικρασιά της, από τη γιαγιά της. Καλή, τι λες. Έλα! Το μυστικό του χαλβά το κρατήσετε. Εγώ δίνω 1 συν 1. 2 εκατομμύρια. Ναι, 2. Γιατί έχω ένα αποθαμένο στη ζωή μου. Εγώ έχω πολλούς αποθαμένους, αλλά δεν μοιράζω λεφτά. Τι λένε οι Αμερικάνοι, πες μου, τι πούμε. Να περάσω μια νύχτα με τη γυναίκα σου. Ποια γυναίκα? Κατερίνα. Είχαμε ξεκινήσει κάτι μαζί και θέλω να το ολοκληρώσουμε. Τι ξεκινήσατε μαζί, ρε Κατερίνα? Τι? 2 εκατομμύρια για μια νύχτα με τη γυναίκα σου. Think about it. Θα είναι στο ξενοδοχείο. Κάμω. Στέλνω στο στόμα μου. Τι λέει ο Αμερικάνος, ρε Κατερίνα μου? Τι αφήσατε στη μέση? Γιατί βρελία μου. Μόνο εσύ θα στριμώχνεσαι στις φωτιές με τυράνια. Εμείς, τι, δεν έχουμε τις επιτυχίες μας. Στο πηγάδι κατουρίσαμε. Τι επιτυχίες είναι αυτές, 2 εκατομμύρια? Αμέ, δίνει ο άνθρωπος 2 εκατομμύρια για να με ολοκληρώσει. Και γιατί να τα δώσεις εσένα και δεν τα δίνεις στην Άντζελα? Τι θες να πεις? Ότι εγώ δεν ταξίζω? Ότι εγώ μεγάλωσα? Ότι δεν μπορεί κανένας να μου δώσει 2 εκατομμύρια για να με ολοκληρώσει? 2 εκατομμύρια για την Κατερίνα. I am done smoking gun. We've lost it all. The love is gone. Αχ, Περικλή. Now is no fun. We've lost it all. Άρε, Περικλή. The love is gone. روش باش برونم هلوستو هوسي جياني تمام ناب بوفي نويجة نجي هلبستير ناب از كردم هاتم ولاتي وبون فنابه بحامي سختو زوريان من universitet tamam مشا بريزم Θεέ μου. Τι βαλίτσες καλά είναι αυτές. Λουκία, φεύγεις! Και καλά κάνεις! Εγώ φεύγω. Πού πας? Στο σπίτι μου. Πίσω στο σπίτι κι εγώ. Αλλά αυτή τη φορά στο σωστό σπίτι. Γιατί έτσι κι αλλιώς αυτό εδώ θα το χάσετε. Όλο αυτό λέμε. Το χάνουμε και όλα εδώ είμαστε. Η συμπεθέρα το ξέρει? Όχι. Θα της τηλεφωνήσω μόλις τα μαζέψω όλα. Βιάζεσαι? Γιατί? Έχω κάτι να περιμένω? Μήπως ο Δημήτρης θα γίνει ξαφνικά ένας άλλος άνθρωπος? Ή η χαζή η Ξανθιά θα εξαφανιστεί? Ή μήπως ο ουρανός θα βρέξει λεφτά? Έχει χάρη που δεν μπορώ να μιλήσω. Γιατί άμα ήθελα, εκατομμυριούχοι θα γινόμασταν εδώ μέσα. Και μάλιστα δις. Αχ, όχι, παίζουμε, Ανούλα. Αμερικάνος, κατάλαβες? Ποιος Αμερικάνος από τις τζιτζιφιές? Τζιτζιφιόκε! Παπά, πες αυτού του βλάκα του αδερφού μου να πάει να κουρευτεί. Η γυναίκα του τον εγκαταλείπει. Καλά να τον κάνει. Ας πρόσεχε. Τώρα θα μου πεις και εγώ που πρόσεχα, καλύτερα τα πήγα. Τι έγινε, σε πιάσαν τα περίεργά σου? Τρέλα με έχει πιάσει τώρα. Έξω τώρα οι Αμερικάνοι! Όπα, μπαμπά, τώρα το θυμήθηκες αυτό, τι είναι αυτό τώρα? Τώρα το θυμήθηκα, γιατί τώρα ήρθε ο Αμερικάνος, κατάλαβες? Τώρα ήρθε με τα λεφτά του να μας κάνει ό,τι θέλει. Μπαμπά μου, είναι λίγο περίεργη η περίοδος αυτή με την κρίση. Όχι, τώρα με έχει πιάσει κρίση, αγορίνο μου. Τώρα με έχει πιάσει κρίση. Κατάλαβες, ήρθε ο τύπος από την Αμερική για να ολοκληρώσει. Τι να ολοκληρώσει, την καταστροφή μας? Τη μάνα σου να ολοκληρώσει. Μας δίνει 2 εκατομμύρια για να κοιμηθεί ένα βράδυ μαζί της. Αυτό είπα κι εγώ και τον πέταξα έξω με τις κλωτσιές. Συγγνώμη, 2 εκατομμύρια για να κοιμηθεί με τη μαμά. 2 εκατομμύρια ευρώ. Μπαμπά μου κι εγώ ένα βράδυ είχα φάει μια μισή πίτσα μόνος μου και την άλλη μέρα είχα έτσι κάτι τέτοιες παρενέργειες. Όχι, ρε, δεν το είδα στον ύπνο μου. Σοβαρά ήρθε στα μούτρα μας μπροστά και μας έκανε ανήθικη πρόταση. 2 εκατομμύρια για να κοιμηθεί με τη μαμά. Το έκανε και ο Ρόμπερτ Ρέντφορντ στην Τέμι Μουρ. Έτσι ήρθε, σαν το Ρότζερ Μουρ. Να μας πουλήσει Μουρ. Μπαμπά
Μα πλάκα κάνεις τώρα, έτσι. Πλάκα κάνω. Εγώ αυτόν εδώ θα το χτυπήσω, θα το σακατέψω. Θα το χτυπήσω πολύ άσχημα. 2 εκατομμύρια για να κοιμηθεί με τη μαμά και θα το χτυπήσεις. Τι θα τον κάνω. Τι θα τον κάνεις. Τι ρε, να σκύψω. Να σκύψουμε, μπαμπά. Βέβαια να σκύψουμε. Να στυλό πέφτει και σκύβουμε 2 εκατομμύρια. Να σκύψουμε, να χτυπήσει κούτελο. Δεν είναι οικονομική η κρίση. Αξιώνει. Σήκω πάνω, σήκω, περνά ο κόσμος, σήκω πάνω. Σήκω πάνω. Λες, Τι κάνεις εκεί? Σε βγάζω από τη δύσκολη θέση. Εμένα? Εσένα, ναι. Τόσο καιρό δυσκολεύεσαι να μου πεις αυτό που όλοι ξέρουν. Ότι είσαι δηλαδή ερωτευμένος με την Άντζελα. Η Άντζελα έχει εξαφανιστεί και δεν θέλει να μας ξαναδεί. Τι μου λες, έχει σημασία τώρα αυτό? Και εγώ είμαι εδώ και σε παρακαλώ να μην φύγεις. Ξέρεις κάτι, αν σε είχα βρήσει από την αρχή, αν είχαμε τσακωθεί μπορεί να μου είχε περάσει. Αλλά τώρα δεν μπορώ, αν δεν φύγω θα σκάσω. Ωραία, μπορείς να σκάσεις εδώ μαζί μου. Εδώ πού εδώ? Εδώ? Γιατί αυτό το εδώ σε λίγο δεν θα υπάρχει. Χρωστάτε πάρα πολλά, Δημήτρη. Εσείς δεν είστε ικανοί το σπίτι σας να κρατήσετε, όχι εμένα και το παιδί μου. Αδελφέ, να σου πω. Κωστή, μιλάω με την Άννα. Ναι, μιλάς με την Άννα. Έλα να σου πω ένα λεπτό. Ένα λεπτό που θα αλλάξει τη ζωή μας. Μιλάω με την Άννα γιατί θα φύγει. Δεν θα φύγει ακόμα η Άννα. Έλα εδώ να σου πω. Άννα, μην φύγεις ακόμα, περίμενε λίγο. 2 εκατομμύρια. 2 εκατομμύρια. Ένα παρακάτι χρωστάμε, ξεχρεώνουμε, βγάζω εγώ το συγκλάκι μου, παίρνεις εσύ τη γυναίκα σου και πάτε εκεί μένετε στην Εκάλη μαζί με το παιδί. Αδερφέ μου, σου δίκα. Αδερφούλη, κοίτα με λίγο, είσαι καλά? Έχεις πάρει κάτι? Ποιος σου έδωσε κάποιος άγνωστος κάτι? Αδερφέ, θυμάσαι τον τύπο που μιλούσε με τη μαμά και ζήλευε ο μπαμπάς? Ναι. Καλά έκανε και ζήλευε. Ο τύπος δίνει 2 εκατομμύρια για να κοιμηθεί με τη μαμά. Έλα μου. Λέω, ο τύπος δίνει 2 εκατομμύρια για να κοιμηθεί με τη μαμά. Τι να κάνει! Κατάλαβες τώρα τι σου λέω. Καλά, είναι τρελός ο τύπος. Είναι Αμερικάνος, ξέρω εγώ, αυτοί οι Αμερικάνοι σκέφτονται περίεργα. Μισό λεπτό, είναι σίγουρο αυτό ή είναι φαντασία του μπαμπά? Είναι 1000%, όχι σίγουρο, αλλά έτσι άκουσα. Ναι. Τότε να ρωτήσουμε τη μάνα μου. Τη μάνα μου. Μας. Αν σε ενδιαφέρει, πάω να πάρω το παιδί μου από το σχολικό. Είναι και δικό μου παιδί. Σας. Ναι. Πήγαινε. Γεια σου, παιδάκι μου. Εγώ θα πάω, βρε. Εγώ. Εδώ θέλει εσένα, δεν θα θέλει εμένα. Βρε τρελή, δεν το είπα γι' αυτό. Το είπα για να καταλάβεις τι τρελούς έχει αυτός ο κόσμος. Και δεν θα κάτσω μία βραδιά. Θα κάτσω 5, 6, όσες θέλει. Θα με πάρει και στην Αμερική, αν θέλει. Αχ, ωραία ιδέα. Βρήκα τρόπο να σε ξεφορτωθώ. Κάτι κάνω λάθος. Δημιουργιά στα παιδιά, μην εκτεθούμε. Μανούλα. Ναι. Είναι αλήθεια? 2 εκατομμύρια. Τελειώσαν όλα. Και τα δάνεια. Και τα δικαστήρια και χαλβάδες όλα. Ναι. Να τα βγάλουμε έξω τα λεφτά. Βέβαια, να τα πάμε στα νησιά Καλαπάγκος. Έχει λέει μια τράπεζα, όχι απλώς τα φυλάει, στα αγκαλιάζει. Πρόσεξε, μην εκτεθείς. Βρε χαμένη. Βρε άχρηστη. Τι έγινε ρε μαμά? Έλα ρε μαμά. Σε πουλάτε βρε τη μάνα σας για 2 ψωρό. Όχι και ψωρό. Ναι, δεν το λες ψωρό. Όχι. Εγώ σας μεγάλωσα. Έτσι σας μεγάλωσα βρε εγώ. Παλιόπαιδα. Πού σας. Γαϊδούρια. Πάμε Λουκία. Φτύς κι εσύ. Φτούσας, μη σας ματιάσω. Τι τις φταίξαν τώρα τα γαϊδούρια? Έλατε, ίσως επειδή έχουν μακριά ουρά. Ρε εσύ, το κατάλαβες ότι δεν το αρνήθηκε? Δεν είμαστε καλά, έχεις δίκιο. Θα λυθούν τα προβλήματά μας μέσα σε μια στιγμή. Σε μια βραδιά! Ποια μια βραδιά, μια βραδιά τι είναι? Νύχτωσε, ξημέρωσε, έφυγε, αυτό ήταν. Γεια σου, και για το θέμα που μιλάμε, μη φανταστείς ούτε 15 λεπτά. Τίποτα, 15 πολλά έβαλες τώρα, τι λέμε. Όχι, τα έβαλα για να υπάρχει ένα, ξέρεις, περιθώριο λάθος. Καλά έκανες, καταλαβαίνω το σκεπτικό σου. Ναι. Παπά! Αγάπη. Η δασκάλα μας είπε πως είμαι η καλύτερη μαθήτρια της τάξης. Και βέβαια είσαι αγάπη μου, η καλύτερη είσαι. Εντάξει, πάμε τώρα για μπανάκι. Και να σου πω κάτι, Αριάδνη μου. Η γιαγιά πήρε από τα Χανιά και είπε ότι μας έχει επιθυμήσει πάρα πολύ και να πάμε. Συγγνώμη. Η γιαγιά είναι στα Χανιά, Και πότε πάμε στα Χανιά? Το καλοκαίρι. Αύριο έχει πάρτι. Η Χριστίνα η φίλη μου. Θα έρθεις κι εσύ να τραγουδήσεις. Βεβαίως αγάπη μου. Επιτέλους ένας άνθρωπος που εκτιμάει το ταλέντο. Τι ποσοστό παίζει όμως? Δεν παίζει. Ναι, όχι, η αλήθεια είναι ότι ίσως παίζει ένα ποσοστό 5% με ανοιχτά τα δάχτυλα. 3 ο μπαμπάς σου.
Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε μπανάκι. Εγώ τα γενέθλιά μου θα τα κάνω εδώ, στο όμορφο σπιτάκι μας. Στο πρώην σπιτάκι μας. Εδώ θα τα κάνεις, αγάπη μου, τα γενέθλιά σου και θα σου πάρω εγώ ό,τι θέλεις. Αχ, τι ωραία, μπράβο σου. Με τι λεφτά? Άσε Ανά. Η οικογένεια κίνδυνου πάντα βρίσκει έναν τρόπο και στα δύσκολα ξελασπώνει. Άσε Ανά. Ναι, και φουγγρού καλά είναι τα λέει. Έτσι. Τι λέει? Την είδα την Ξανθούλα, την είδα ψεσαργά. Μάθατε τι έκανε, έστειλε το δικηγόρο του στο μαγαζί, μας έστειλε τελεσίγραφο. Μάλιστα. Κάτι απλό και ξελασπώνεται. Δεν θα μας αφήσει ήσυχους αυτή άμα δεν πάρει τα λεφτά της. Τι? Τίποτα. Τίποτα. Ναι ρε Τζόρτζ. Ναι, αλλά κάθε φορά που σε παίρνω τηλέφωνο μου μιλάς για τους δίδυμους πύργους. Τι έχετε πάθει εσείς ρε? Έχεις γίνει Αμερικάνος τρελέ μου, έτσι? Τα ψυχικά τραύματα τα έχεις κάνει σημαία να πούμε. Έμαθες τίποτα για αυτό που σου είπα? Για αυτόν τον καπελούζο, τον Στίβ. Ναι, τον Έλληνα. Έχει. Έχει λεφτά. Είναι αλήθεια, μάλιστα. Τι, πολλά? Τι λες ρε, σοβαρά? Μάλιστα. Το ξέρω, απ' την Κάλυμνο, μάλιστα. Ωραία. Έγινε, Τζόρτζ, έγινε. Έγινε, άντε, good luck. Άντε, γεια. Έχει λεφτά ο Στίβ. با چی وز خمگینی تو؟ خم باش یعنی نباشه جیان تکوشینه و تو بی تکوشی تکوشره کی پر باش بیلی جیانه نخواته اون داده کی اوا خواه تخریب کریم با اوینه کی دراوین یا جینانه بوی و ایک شب جیان اوا تشه کی درست نینه با چی وطه؟ اوا کیه؟ اوین داره کی سخته اشته حسناکه نعم جیان نه نام به تو اکتورک باش بیدسینه تاخد جیانی اون Αλεξάνδρα! یک چو یک هات Τι? یک دچه یک تل جیانی Ναι. فرم ورا ورونه صحبت Ναι. جیه ما حموال جیانی Χαμόα. هر دوری ولات هر جیان Ναι, εντάξει. انسان کارم لبره بجی Ναι. بدو رنگا بدو زمان Ναι. بدو فرمو No, θερμό. فرمو نان بومروانه Τι? بخوارنه Για πες. Κοιμάσαι? Εσύ? Σιγά μην κοιμάμαι. Γιατί τι, σε απασχολεί τίποτα? Πού φτάσαμε? Πάντα συζητούσαν τα προβλήματα στην κρεβατοκάμαρα. Απα. Κάτι λένε. Πού φτάσαμε? Αυτά άμα δεν κουνάς την ουρά σου δεν γίνονται έτσι. Υπονοείς κάτι? Και γελάκια, πάρτα τώρα. Εσύ να τα βλέπεις αυτά. Που δεν εκτιμάς τι έχεις δίπλα σου. Για ποια άλλη βρε θα δίναν τόσα λεφτά? Όντως, πολλά τα λεφτά. Ορίστε. Είναι πολλά τα λεφτά, λέω, όντως. Τι δηλαδή, αρχίζεις να το σκέφτεσαι? Εδώ το σκέφτεσαι εσύ που θα το πάθεις. Α, θα το πάθω κιόλας. Φτάσαμε στο θα. Θα το λέω όπως το λένε οι σοσιαλιστές. Θα. Ποτέ. Α, παπά, εσύ το θέλεις. Εσύ κατά βάθος το θέλεις. Και αφού το θέλεις, καλά να πάθεις. Και εγώ θα βγάλω το άκτι μου για όλα αυτά που μου έχεις κάνει. Πού πας, παιδί μου, έλα εδώ, πού πας. Εδώ φτάσαμε. Θα ξεπουλάμε όλα για τα λεφτά. Ακόμα και το πιο πολύτιμο. Πού πας με το πολύτιμο, πού πας, έλα εδώ ρε. Όπου θέλω πάω. Κοίτα χάλια. Φτούσες κι εσάς. Πού πάει? Τουαλέτα μάλλον. Ναι, τουαλέτα. Εσείς τι κάνετε εδώ? Κι εμείς εκεί πηγαίναμε, αλλά πόρτα την πόρτα είναι και οι ίδιες. Οι ίδιες πόρτες είναι, δεν κατάλαβες ποια είναι η τουαλέτα, ποια κρεβατοκάμαρα. Νομίζω.
Πες μου όπως θες. Έτσι που είμαι εγώ τώρα. Η μαμά δεν γύρισε ακόμα και έχει και το τηλέφωνο κλειστό. Ούτε μπαμπάς, ούτε μαμά, ούτε λεφτά. Τι θα κάνω ρε γιαγιά? Το τηλέφωνο του ξενοδοχείου κεντρικό μου δίνετε παρακαλώ. Αφού είναι πολλά τα λεφτά, Άρη, θα πάω ηλία μου, θα πάω. Απορία ψάλτου Βίξ. Ούτε καν Βίξ. Εντάξει. Εντάξει, θα πάω στο ξενοδοχείο, δωμάτιο 615. Εκεί με περιμένει η αμερικανική βοήθεια. Ευχαριστημένος. Παπά, μόνο μου μιλάω. Να δεις που έφυγε για να μην με εμποδίσει. Παπά. Όπως αγαπάς, Ηλία. Όπως αγαπάς. Ο Γκιούλιβερ. Ο Γκιούλιβερ, κοκορέτσι. Να μην μιλάει ο Γκιούλιβερ, να μην μιλάει ο Γκιούλιβερ. Ετοίμαστε τη φωτιά για τον Γκιούλιβερ, ετοίμαστε τη φωτιά. Αριάδνη, γαργάρισε τα πόδια του Γκιούλιβερ. Πού είναι τα φτερά μας? Γιάννη, θα είμαστε. Εντάξει, δεν έχουμε φτερά, θα τα παίξουμε τα φτερά. Έτσι ότι έχουμε φτερά. Γκιούλιβερ, να περάσει. Έτσι, τραβώ, η Διάννη. Πάω να συναντήσω τη μοίρα μου. Τα λεφτά, όπως λες, είναι πολλά. Αλλά εγώ δεν θα ξαναγυρίσω κοντά σου. Άλλωστε ούτε εσύ θα ήθελες μια γυναίκα που σ' απάτησε μετά από 30 χρόνια γάμου. Σ' αγαπώ ίσως περισσότερο από τότε που ήμασταν 30 χρονών. Αλλά τι με έπιασε? Το γυρίζαμε στο δράμα. Ηλία, είσαι μεγάλος κάφρος. Γεια! Ξεπάγιασα στο παγκάκι. Είναι κανείς εδώ? Καλά. Ούτε που με αναζήτησε κανείς. Ούτε να με ψάξει ο γάιδαρος. Με ζάλισε κι αυτός ο αλλογαπός. Τι γλώσσα μιλούσε. Μανούλα μου, πού πας έτσι ντυμένη? Πας να καταγγείλεις την εξαφάνισή μου, πας να με ψάξεις? Φεύγω. Φεύγω και δεν ξέρω αν και πότε θα γυρίσω. Και σε παρακαλώ αυτό να το πεις στον πατέρα σου. Να του πεις όταν το δεις πως ήμουν αντιμένη, έτσι, βαμμένη και ότι είμαι έτοιμη για όλα. Επίσης να του πεις ότι είναι δειλός, χαζός και κερατάς ο Σονούπο. Όλα αυτά γιατί με χάσανε? Με χάσανε και τα χάσανε. Παππού Ηλία! Εσύ είσαι πυροσβέστης? Είσαι έλα ρε παππού! Έλα! Όχι μην κάτσεις! Παππού μην κάτσεις! Είσαι και πυροσβέστης! Είσαι και Ινδιάνας! Πάμε! Έλα σήκω! Σήκω! Σηκώνω κυρία θα τον σηκώσουμε! Έλα! Έλα! Σήκω! Σήκω! Έλα ρε παππού! Έλα τώρα! Πήγαινε με το Ιάκο! Δεν βλέπω τίποτα βρε κοριτσάκι. Ο Περικλής. Μπα, με τίποτα. Παύτη η νύχτα μένει, αιώνες παγωμένοι, που δυο καρδιές δεν βρήκαν καταφύγει. Τι έγινε ρε παιδιά, βόμβα έπεσε. Σήμερα είναι μια υπέροχη μέρα, νύχτα. Αχ, Λουκέτο στο εργοστάσιο. Λουκία, είμαι ένας έκτοτος άγγελος. Έκτοτο σκέτο. Αχ, Περικλή. Ήρθες. Ήρθα. Despair and deception, love's ugly little twin, came a knocking on my door. I let him in. Darling, you're the punishment for
it open just to crack, but love was shoot and bow. My life flashed before my eyes, it was a horror to behold. A life sentence sweeping confetti from the floor of a concrete hole. I love you. I love you. I love you. I love you. Well, I've been bound